Υπάρχουν δύο ελέφαντες στο δωμάτιο. Ο ένας είναι η κλιματική κρίση. Είναι εδώ. Τη ζούμε και την παλεύουμε καθημερινά. Ο δεύτερος είναι η επόμενη μέρα της Ελλάδας. Η ανάγκη για ένα ρεαλιστικό, προοδευτικό πολιτικό πρόγραμμα μεταρρυθμίσεων και εξυγχρονισμού της χώρας. Ο κόσμος είναι το μοναδικό κόμμα που καταθέτει σαφή προγραμματική πρόταση, την Εθνική Πράσινη Συμφωνία. Είναι η δική μας συμμετοχή στον αναγκαίο διάλογο των πολιτικών δυνάμεων της προόδου και του ορθολογισμού. Ένα πρόγραμμα που καταλαβαίνει ότι η κλιματική κρίση είναι η πηγή όλων των προβλημάτων μας. Της ακρίβειας, της ανασφάλειας, της στεγαστικής κρίσης, της δημόσιας υγείας, του κράτους δικαίου. Γιατί το να παλεύεις για το περιβάλλον σημαίνει να παλεύεις για την κοινωνία. Γιατί κλιματική δικαιοσύνη σημαίνει κοινωνική δικαιοσύνη. Γιατί πρέπει να αλλάξουμε το σύστημα και όχι το κλίμα. Στις 9 Ιουνίου ψήφισε για τη φύση, την κοινωνία και την οικονομία. Ψήφισε για τον άνθρωπο και τη δημοκρατία. Ψήφισε κόσμο. Γίνε μέρος της λύσης.